Πού το Ήρα? Πού το Ήρα? Μπροστά της έφυγε, στη μούρη της. Πού το, να, πού το κοπέλα μου? Πού το Ήρα? Πού το? Ελισσάρις τώρα. Να, εδώ. Έλα. Πού το? Μπράβο κοπέλα μου. Μπράβο κούκλα μου. Μπράβο. Πού είσαι? Πού το? Μπράβο κοπέλα μου. Μπράβο. Μια σταλιά πουλί. Είναι κρύα, μεγάλη είναι. Έλα Ήρα. Έλα Ήρα. Εδώ Ήρα. Μπράβο Ήρα. Μπράβο. Όχι Ήρα. Έλα. Έλα εδώ κοπέλα μου. Έλα εδώ Ήρα. Ήρα. Κάτω. Εδώ. Ήρα. Κούκλα μας. Μπράβο. Κάτω. Ήρα. Εδώ. Έλα εδώ. Άστο. Μπράβο κοπέλα μου. Μπράβο κοπέλα μου. Μπράβο.